Μέσα στο δάσος, μέσα στα τετζίκια είναι. Εδώ βλέπουμε και τη σιάτιστα. Έχει κοπήσει μέσα στο Βόλο σιάτιστα. Πιανόσαστε εδώ με αυτούς. Κόντρα. Άμα σας πιάσουν δεν σας ξαναδίνουνε, λέει. Κόντρα. Εκτός να μας πάρουν καμιά αλλαγή. Λοιπόν. Αναγκιώς τράβα και τα κουτσίτσια τα Εσύ τι λες εδώ, απατεώνα. Μόνο το πηγαίνω την κάμερα. Τι κάνεις, ρε. Εδώ βλέπουμε και τις εγκαταστάσεις του κλαδάκι. Καλά, καλά. Τι λέει. Ωραία, ήρθαμε να πάρουμε λίγο εδώ με το... Τα συνεργεία έχουν έρθει όλα. Όλα έτοιμα λοιπόν. Να δούμε μέσα στο λιοπύρι τι θα μας πετάξει και ο κλαδάκης. Κλαδάκης έτοιμος. Έτοιμος, ναι, ναι. Βάρα. Αυτά εδώ είναι τα πουλιά του κλαδάκι. Απευθείας πήγανε πίσω. Μακάρι πρέπει να πετάξουν πρίμα στον ήλιο. Ωραία φύγανε, ωραίο βήμα αυτήν τα πουλιά, πολύ ωραίο βήμα. Έχει πιάσει και ένα απαλό αεράκι εδώ πάνω, είναι βουνό. Τέρμα ζούμε μας εδώ. Και πετάνε έτσι. Μπράβο, μπράβο στο κλαδάκι, ναι. Όντως, τα πουλιά δείχνουν αλλιώς. Εκεί έχουν πάει, με το που τα σήκωσε, πήγαν εκεί. Έχει ένα σαΐνι πάνω, χελιδόνι, τι είναι. Χελιδόνι είναι, Τι είναι ρε παιδιά, χελιδόνι σαΐνι είναι αυτό. Χελιδόνι είναι. Το παίζει σαΐνας, Είναι χελιδόνι καμουφλάζ. Πολύ ωραία πάνω όμως, έχουν στοιχηθεί τα πουλιά. Το κλαδάκι έχει κάτι ωραία, πολύ ωραία τζινιά. Κρίμα αυτά, άμα είχε συννεφιά. Να, αυτό το τζινί πάνω σκάρι. Όπως το σήκωσε, έτσι ξερό έφυγε, ακίνητο. Το αδικεί όμως ο καιρός, ο ήλιος. Και τα άλλα έχουν έρθει τελείως από πάνω. Στο χρόνο αυτό να έχουν βγει. Εδώ είμαστε, να και ένα τσαπάρο καραμπέρι ή καραμπεροτσάπαρο. Φύγαν τα πουλάκια. Πατήσανε, ωραίος, πολύ ωραίος. Και η μπανεστέ κανονικά, πρόεδρος και εσία. Εντάξει πρόεδρε. Πάμε καλά. Μπράβο. Αφού το λες εσύ. Τα πάντα ρί. Ναι, τα πάντα ρί. Και εδώ βλέπουμε και το κλαδάκι είναι έτοιμος. Ορίστε. Για την επιστροφή. Με αυτά εδώ θα τα ρίξει. Πήραν τα πουλιά, έχουν πάρει εκεί. Έρχονται. Μπράβο. Αν και πιτσούνια έρχονται όλα ράμα. Έχουν βάλει και έρχονται και από πολύ ψηλά, από βγαλμένα. Τέσσερα έχουν μείνει πάνω αυτή τη στιγμή, τα οποία είναι πολύ ψηλά και έχουν βάλει και αυτά.
Αυτό είναι το ένα από τα 4. Να τα ρίξουμε και λίγο μέσα, αξίζει το κόπο. Εδώ βλέπουμε τις καταστάσεις. Αυτά εδώ είναι. Τα πουλιά που βλέπατε είναι όλα πιτσούνια. Φαίνεται και όσο ότι είναι πιτσούνια. Εδώ ακούτε και τα χειροκροτήματα από τον κόσμο. Τα έχουν ευτύσει τα πουλιά. Αν είχαν στόμα να μιλάγανε θα μας βρίζανε όλους τώρα. Όλα ήρθαν. Και τα 23 εδώ. Γιατί είχαν φύγει μέσα και δεν τα είδαν. Όλα ήρθαν. Λοιπόν, Κλαδάκης ωραίος, δεν μπράβο. Καλά είμαι. Κάθε Για χρόνο... πιτσούνια ήταν φανταστικά. Βγάλανε ένα πρόγραμμα πολύ ωραίο. Έτσι. Βέβαια, καλά πήγανε, ωραία ήρθανε. Λοιπόν, τώρα θέλουμε να ελπίζουμε και εσένα και ότι κάποια χειμώνα. στιγμή θα γίνουν ομάδα το χειμώνα να τα δούμε και παλικάρια. Έτσι. Βέβαια, ναι. Για το αν είναι πουλιά. Βέβαια. Λοιπόν, άντε σε χαιρετούμε και τα ξαναλέμε το χειμώνα.